Όλοι αυτοί εδώ πέρα τον παίρνουν. Χωρίς γυναίκες και δεν παίρνουν. Όχι, θα τις δείξει επόμενα. Θα τις δείξει επόμενα, δηλαδή Αυτός είναι πιο όμορφος εδώ. Ας το φέρουμε κοντά να το δούμε. Γόβριτε. Είναι και μόνος αυτός. Κυκλοφορεί μόνος αυτός. Πάνω στον Τζόντ του πεθερικά εκεί. Δεν είδες, δεν είδες. Μας κοίτα. Θα με πάρεις το αίμα της. Αχ, κυρία. Το κουτοπουλάκι μου τράβας. Δεν είναι, αλλά είναι μεγάλο. Τραβάζε. Το κουτοπουλάκι που τραβάς, ρε. Γιατί δεν περιμένω την κάνα πρώτα. Τόλι. Τι τραβούς τώρα. Με παίρνεις ρε, Μάρε βιάζεστε. Τι κολόμπο δεν φτάσει. Κάνω ποδαρικό, Σάκη. Έτσι, να ξέρεις ότι ό,τι και σου τύχει είμαι πέτειος εγώ. Πόσοι ποδάκι σε όλους, έναν. Να πως θα πούμε, να πως θα πούμε, εδώ πάρε. Εδώ ρε, να φαίνονται τα... Τώρα μάλιστα, πάτε ρε, πώς κάνεις. Ρε άντε ρε. Κάτσε να φτιάξω. Κόμμα με παίρνεις ρε, εσύ Αποστόλη, φτάνει ρε. Τι έκανε ο άλλος να μην. Έλα, εδώ να κάτσω. Εδώ ρε. Αποστόλη. Πάρε μια το κούτα. Άνοιξε λίγο σε παρακαλώ. Μεγαλώνει ρε, πώς ανοίγει. Μας παίρνεις το παιδιά. Έλα κάτσου ρε μανάκα. Πού θα βάλουμε τα παλτά μας, έλα. Τα παλτά μας, τα παλτό μας. Κούρα της όλες. Πήγες όλα πάνω ρε. Κάτι με έλα. Και δεν είναι ψώμη. Δεν έχει πάνω. Δεν έχει πάνω. Αλλά και δεν μας λέτε, από 12 και 20 πήγαμε. Γιατί δεν ρίξουν τα πήγαινε. Δεν πειράζει. Σάκη, φέρε μια σακούλα. Να ρε, σιγάρι για να μην έρθει να πει. Καλοπούλα. Είναι χάλια ο Σάκης. Άνοιξε φωτκίτσου. Έλα πάλι εσύ, πρέπει να φωτιά μας κάνουμε τώρα. Τι πάει έτσι. Παπάζω. Ρε, εμένα Κάνε πήγε, δεν βλέπεις. Άντε ρε για να μου δεις άλλο στο μαγαζάκι που πάω. Πήγε ρε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Χρόνια πολλά. Κλειστό το μαγαζί. Βασιλάκι μου διπλά χρόνια πολλά. Και κλειστό το μαγαζί. Άμα καλή χρονιά, ό,τι ποτίζει. Αν δεν να μας κάνουμε. Έλα πέσε. Ναι, δεν ξέρω. Ναι, καλή χρονιά. Ναι, μου πει ο Βαγγέλης. Γράφει για μένα, τα σταθάρω. Ναι, και θα ψάξεις. Άντε. Σε τι είναι, να βγάλει τα πλές.
Ένα βράδυ θα πέσουμε, Έλα και γιατί έγινε. Η ίδια είναι. Καλά. Δεν θα νήσουμε, ζόρι να κόψει μια άλλη. Ναι, έτσι. Τάκη, θα βάλουμε τη λύση, Το δικό σου είναι. Όλοι θα τελειώσουν. Μια μπλεμιά χωρίς. Μια μπλεμιά. Τους παππούς στο αρμόνιο. Θα ξεκινήσουμε με 2.500 Ο αδερφός του κέρδισες Παππού. τώρα. Δεν το κάνετε, τι θα κάνετε. Πού είναι το τρόπο. Είναι δύο χάρια. Όχι μισή να πήρε. Την ολόκληρη θέλουμε. Έχει μια κόκκινη εδώ. Δύο θέλει ολόκληρη. Δηλαδή άντε, δώσε τραβουλάκι. Πάση τραβουλάκι, δώσε την τραβουλό. Είναι εντάξει τώρα. Το σημείο πέσανε ρε. Καλά ρε μαλάκα. Εντάξει, θα μας κάνεις τώρα, θα μας κάνεις τη φορά. Όλοι δεν είναι καλά. Μόνο και το προσθέσαμε. Αυτή είναι λιμανισμένη. Είναι κολλάει. Πέντε. Αυτά τα παίρνω εσύ. Τώρα είπε, θα μου πάρει. Εγώ έχω ένα σαμπούτσι. 14. Δώστε και σώστε. Λέμε. Έχει κι άλλα πατήρια εδώ. Φραπέ το τσεμπέρι που είναι. Καλά, στο φίλο το δικό μου, αλλά και στη σημείο. 12 πόντους και από αυτά. Όλοι Λάκη, έλα με τη γυναίκα. Τι κάνει. Έλα. Φωνή. Κορόιδο. Έλα Δημήτρη. Τέλος. Φραπέ, δώσε λίγο φωνή ρε. Δικά μου είπες. Κορόιδο. Δώσε λίγο φωνή. Και είναι αυτό. Άντε ρε. Μάθε κύριε. Δεν έχω ρε. Τραπέζι πας αυτά. Φραπέ από εδώ λίγο. Πάρε λίγο σου παρακαλώ αυτά 4. Όλα μας τα πήρατε. Τραπέ και τα πιάτα. Σήμερα. Α, τι έγινε, πού είσαι. Στο μαχαθητέ. Εδώ, εδώ. Έγινε. Δώσε σακί. Μιρένα και ο Ελία. Θα βγουνε. Ένα συμβόλαιο σε Ιταλία. Δεν το δείχνει, δεν το. Άντε ρε φραπέ, το έχω πάρει πέρα στον άλλο για να κάνει. Για την πάρω, μαλάκα. Πήρε και την άφησε εκεί. Για να πω να κόψει, να κόψει. Από του Μάνι πώς πάμε, καλά. Τον πώς. Θέλει και πολύ. Κοίταξε το αφεντικό τώρα, μην το βγάζει. Κοιτάξτε το αφεντικό παίρνει. Ο πώς είναι, ο πώς. Ντάφη, με ενοχλούν εδώ κινητά. Παρέα, τι λέει το ηλίθιο. Και να δει πάλι